Γεια σου. Σε καλωσορίζω στην παρουσίαση της One Team για τη Values. Βρίσκομαι εδώ για να μεταφέρω μία ιδέα, έναν τρόπο που ήδη χιλιάδες άνθρωποι παγκοσμίως έχουν καταφέρει μέσα από αυτή τη διαδικασία να δημιουργήσουν νέες ευκαιρίες, να πετύχουν στόχους, όνειρα. Θέλω να επισημάνω ότι είναι μία σύντομη παρουσίαση. Καλό είναι να μείνεις συγκεντρωμένος, να κρατήσεις σημειώσεις. Υπάρχουν πληροφορίες που πρέπει να κατανοήσεις. Και πολύ καλό θα ήταν να μιλήσεις με το άτομο που σου σύστησε να ακούσει αυτή τη ιδέα. Να διευκρινίσεις ό,τι χρειάζεσαι για να πάρεις τη σωστή απόφαση για εσένα. Θέλω πριν ξεκινήσω να σου κάνω μία ερώτηση. Αν σου δινόταν η ευκαιρία να αγοράσεις κάτι και να σου επιστραφεί πίσω η αξία του μέχρι και 5 φορές, θα το ξαναγόραζες? Η απάντηση που παίρνω συνήθως είναι και 1 και 2 και 5 φορές. Θέλω πριν ξεκινήσω την παρουσίαση να επισημάνω ότι δεν είμαι μέλος της εταιρικής ομάδας, δεν είμαι εξοδοτημένος οικονομικός σύμβουλος, δεν παρέχω ούτε οικονομικές ούτε επενδυτικές συμβουλές. Αυτή η παρουσίαση είναι για ενημερωτικό σκοπό. Είναι πολύ καλό να κάνεις την ερευνά σου, όπως έχω κάνει και εγώ και διάφοροι άλλοι συνεργάτες, και μέσα από αυτή τη διαδικασία θα ανακαλύψεις ότι πρόκειται για μια πολύ καλή ευκαιρία. Ποια είναι η Values? Τι είναι αυτό που κάνει? Η Values είναι μια εταιρεία που επικεντρώνεται σε 3 βασικούς τομείς που χρειάζεται ο κόσμος για να καταφέρει να πραγματοποιήσει τους στόχους του. Έχει δημιουργήσει μια πλατφόρμα ίσων ευκαιριών για όλους, μέσα από την οποία μπορείς να έχεις πρόσβαση σε πολύτιμες πληροφορίες, και μέσα από αυτή τη διαδικασία έχει δημιουργηθεί μια πολύ ισχυρή κοινότητα. Μια κοινότητα η οποία μεγαλώνει καθημερινά. Η Values ιδρύθηκε τον Αύγουστο του 2021, είναι εγγεγραμμένη στην Αμερική. Τα παγκόσμια γραφεία της βρίσκονται στο Ντουμπάι, λειτουργεί ήδη σε πάνω από 100 χώρες. Μπορείς να γίνεις μέλος με μια αποκλειστική συνδρομή. Έχει ήδη δημιουργήσει πάνω από 350 εκατομμύρια σε έσοδα από πωλήσεις, με πάνω από 500.000 μέλη παγκοσμίως. Γι' αυτό και έχει λάβει την υψηλότερη αξιολόγηση από ένα επίσημο οργανισμό που μπορείς να επισκεφθείς και εσύ ο ίδιος, από το Business for Home, να δεις όλα αυτά τα στοιχεία, να δεις πραγματικά ότι το 2021, ενώ η εταιρεία έκανε ακόμη δοκιμές στο σύστημά της, δημιούργησε 10 εκατομμύρια τζίρο, είχε 20.000 μέλη, και το 2022, το Μάρτιο συγκεκριμένα που ξεκίνησε, έκανε πάνω από 190 εκατομμύρια σε τζίρους, σε έσοδα από πωλήσεις, και είχε πάνω από 300.000 μέλη. Αυτό εδώ είναι το πιστοποιητικό ότι είναι επίσημα εγγεγραμμένη στην Αμερική. Μπορείς όλα να τα βρεις μέσα στο Business for Home, με ημερομηνίες, με διευθύνσεις, με τα πάντα. Βλέπουμε ότι είναι τέταρτη σε ρυθμό ανάπτυξης ανάμεσα σε χιλιάδες εταιρείες του δικτυακού marketing. Είπαμε ότι έχει την υψηλότερη αξιολόγηση 3α σαν αξιοπιστία εταιρείας και ένα έξτρα πιστοποιητικό από επίσημους τραπεζικούς φορείς ότι είναι μια αξιόπιστη εταιρεία. Ένα πιστοποιητικό που εκδίδεται από μουσουλμανικές χώρες, ίσως για κάποιους δεν σημαίνει τίποτα, για κάποιους πάρα πολλά, γιατί είναι μια εταιρεία που αναπτύσσεται παγκοσμίως, και είναι ένα πιστοποιητικό το οποίο ανανεώνεται κάθε 6 μήνες. Και αυτό για μένα είναι το σημαντικότερο, ότι η εταιρεία ελέγχεται κάθε 6 μήνες για την αξιοπιστία της. Όπως είπα, μπορείς να γίνεις μέλος με μια ιδιαίτερη συνδρομή. Μπορείς να ξεκινήσεις από $50 μέχρι και 10.000. Οι συνδρομές όλες διαρκούν μέχρι και 60 εβδομάδες. Όσο μεγαλώνει η συνδρομή, τόσο ανεβαίνει και το επίπεδο μαθημάτων μέσα από τη Webmastery. Και αμέσως ξεκινάει η πρόσβαση, όπως είπα, στη Webmastery, ένα εκπληκτικό ανταποδοτικό πρόγραμμα που δουλεύει για 60 εβδομάδες, και όποιος θέλει μπορεί να συμμετέχει στο σχέδιο ανταμοιβών. Άρα κάποιος ξεκινώντας επιλέγει την καλύτερη δυνατόν συνδρομή για τον εαυτό του. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και εσύ. Να έχεις αμέσως πρόσβαση στην Ακαδημία της Values, στη Webmastery. Να μπορέσεις να αναπτυχθείς είτε προσωπικά είτε επιχειρηματικά, να μάθεις πώς λειτουργεί όλη αυτή η νέα τεχνολογία, Forex, Crypto, Blockchain και πολλά άλλα που έρχονται σύντομα, όπως είναι η διαχείριση χρημάτων, επιχειρηματική ανάπτυξη, ηγεσία. Πολύ σύντομα θα τα δούμε μέσα στην Ακαδημία. Και όλα αυτά από εξειδικευμένους και αναγνωρισμένους ομιλητές. Όπως είπα όμως, ταυτόχρονα ξεκινάει και ένα ανταποδοτικό πρόγραμμα για 60 εβδομάδες. 60 εβδομάδες. Η εταιρεία θα σου επιστρέφει πίσω κάθε εβδομάδα το 2% της συνδρομής που έχεις επιλέξει. Αν πάρουμε το παράδειγμα που βλέπουμε στην οθόνη, ότι έχεις επιλέξει $1.000,
και έχοντας τη δυνατότητα κάθε μήνα να εισπράττεις αυτούς τους πόντους, κάθε πόντος ισούται με $1, τότε θα μπορέσεις μέχρι το τέλος των 60 εβδομάδων να εισπράξεις 1.200 πόντους. Αν όμως έχεις την επιλογή, δεν κάνεις καμία ανάληψη όλο αυτό το διάστημα, η εταιρεία θα σε επιβραβεύσει έξτρα και αυτοί οι πόντοι που θα επιστραφούν θα είναι μέχρι και 2,5 φορές πάνω. Το επόμενο βήμα που έχεις να κάνεις είναι να επιλέξεις την καλύτερη δυνατόν συνδρομή για εσένα, να υποφεληθείς από το περιεχόμενό της, τα ωφέλη της, και όπως είπα προαιρετικά μπορείς να συστήσεις αυτή την ιδέα στους φίλους σου, σε συγγενείς, συνεργάτες, και με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσεις μία δομή, να πάρεις μέρος στο πλάνο αμοιβών του V-Connect και να λαμβάνεις έξτρα πόντους. Ξεκινώντας λοιπόν, το πρώτο μπόνους είναι της άμεσης πώλησης, που πολύ απλά για κάθε άτομο που θα συστήνεις προσωπικά θα σου δίνει η Validus το 10% της συνδρομής που επιλέγει. Όπως βλέπεις στο παράδειγμα, επιλέγοντας ένα συνεργάτη σου συνδρομή το 10.000 είναι 1.000 πόντοι για εσένα, 5.500 για εσένα. Το ίδιο συμβαίνει για όλες τις συνδρομές. Προϋπόθεση η σύσταση να είναι προσωπική. Και με αυτόν τον τρόπο βέβαια δίνεις το ίδιο δικαίωμα και στους συνεργάτες σου, στα νέα μέλη, να κάνουν το ίδιο, να έχουν έξτρα ωφέλη και έξτρα πόντους. Έτσι με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται μια μεγαλύτερη δομή, μια ομάδα, και ξεκινάει το μπόνους δικτύου, όπου εδώ πάλι η Validus κάθε εβδομάδα θα σε ανταμείβει βάση τζίρου ομάδας. Κάθε εβδομάδα θα σε ανταμείβει με 10% βάση τζίρου της μικρής ομάδας, της μικρής πλευράς. Τι σημαίνει αυτό? Όπως είδαμε και στην προηγούμενη διαφάνεια και σε αυτή, η ομάδα χωρίζεται σε δύο πλευρές, αριστερά-δεξιά. Η εταιρεία προσφέρει 10% μπόνους βάση τζίρου, όπως είπα, μικρής πλευράς. Αν δούμε το παράδειγμα, η αριστερή πλευρά έχει 8.000 τζίρο αυτή τη εβδομάδα και η δεξιά 10.000. Άρα θα εισπράξει 800 πόντους από την αριστερή πλευρά, 8.000 θα αφαιρεθούν από δεξιά και θα μείνουν 2.000 για την επόμενη εβδομάδα. Άρα κάθε εβδομάδα που θα δημιουργείται νέος τζίρος, θα εισπράττει το 10% από τη μικρή πλευρά. Κάθε εβδομάδα. Όλες αυτές οι ανταμοιβές που δημιουργούνται από το τζίρο της δομής, από το τζίρο της ομάδας, έρχονται και τοποθετούνται σε δύο διαφορετικά wallet. Στο ενεργό πορτοφόλι, στο active wallet, και στο παθητικό πορτοφόλι, στο passive wallet. Το 50% λοιπόν που μπαίνει στο active wallet μπορείς να το κάνεις ανάληψη κάθε εβδομάδα σε ένα δικό σου ηλεκτρονικό πορτοφόλι, να κάνεις τα χρήματα ό,τι επιθυμείς. Μπορείς να τα στείλεις σε ένα νέο σου συνεργάτη, σε ένα υπάρχον συνεργάτη να κάνει μια αγορά, μια νέα συνδρομή που επιθυμεί, ή εσύ να αγοράσεις μια δική σου νέα συνδρομή. Το άλλο 50% θα στο επιστρέφει πίσω η εταιρεία σε 10 ισόποσους μήνες. Έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο θα μπορείς να εισπράξεις μέχρι και 5 φορές την αξία των ενεργών συνδρομών σου. Η εταιρεία όμως δεν έχει σταματήσει εδώ. Για τους ανθρώπους που δημιουργούν ομάδες που βοηθάνε κι άλλους να έχουν ένα έξτρα εισόδημα, να πετύχουν στόχους, τους επιβραβεύει με έξτρα μπόνους. Άρα όσο μεγαλώνει η ομάδα σου, μεγαλώνει ο τζίρος σου, μπορείς να κερδίσεις έξτρα από $200 μέχρι και ένα πολυτελέστατο αυτοκίνητο. Είναι κάτι που είδαμε να συμβαίνει το Μάιο στο πρώτο παγκόσμιο event της εταιρείας στο Ντουμπάι, και είδαμε ανθρώπους να κερδίζουν πολυτελές αυτοκίνητο. Είδαμε ανθρώπους να κερδίζουν Rolex, 20.000 επιταγές, ταξίδια, κρουαζιέρες. Ήτανε πραγματικά μοναδικό. Νομίζω ότι αντιλαμβάνεσαι ότι είναι κάτι που ήδη συμβαίνει, ήδη λειτουργεί. Είναι ένας τρόπος που χιλιάδες άτομα ανταμείβονται κάθε εβδομάδα και συνεχίζουν να ανταμείβονται. Θέλουμε λοιπόν να δώσουμε την ευκαιρία στον κόσμο να μάθει αυτό που συμβαίνει. Ήδη πάνω από 500.000 κόσμος ανταμείβεται κάθε εβδομάδα. Είναι μοναδικό. Άρα είναι πολύ σημαντικό, ξαναλέω, να μιλήσεις με το άτομο που σε κάλεσε, να κατοχυρώσεις την καλύτερη δυνατόν συνδρομή για εσένα, να εξασφαλίσεις τη θέση σου στην εταιρεία, να είσαι παρόν σε όλες τις παρουσιάσεις, τις ενημερώσεις, όλα τα παγκόσμια call που γίνονται από την εταιρεία, και θα ήταν και πολύ καλό να συνδεθείς στο Telegram, Instagram, Facebook, YouTube ή στην επίσημη σελίδα της εταιρείας, να βλέπεις όλα τα νέα, τις εξελίξεις, παρουσιάσεις. Εκτιμώ λοιπόν πολύ το χρόνο σου, σε ευχαριστώ που είσαι κοντά μας, να είσαι καλά, καλή σου επιτυχία.